Αλλιώς γίνεται. Πάμε να μας άρχισε να φώνει. Δεν φαίνεστε όλοι. Πηγαίνετε κοντά. Κάνε το αλλιώς, λέμε. Την γίνεται εγώ, μας νοιάζει. Μόνη φωτεινή δεν φέρετε. Εκεί. Τώρα δεν φέρει τυρό. Έτσι, μπράβο. Έλα εδώ πέρα. Δεν το πίνω ποτέ αυτό το χέρι. Ένα τελευταίο θα βάλουμε μετά και τι έχει τότε. Εντάξει. Ένα τελευταίο εδώ. Χάλασε το βίντεο. Μου χαλάτε όλη τη δουλειά. Έτσι, δηλαδή θα μόνο να πάμε όλοι. Δηλαδή θα τελειώσει. Γιατί είναι έτσι. Δεν το πήρα ποτέ. Δεν το πήρα ποτέ. Ήρθε κι άλλος τραγούδις στη φάση. Δεν φαίνεστε. Ή τη φωνηνή θα τραβάω και αυτές ή την Άση και αυτές. Εσείς είστε μέσα. Όχι, αυτές μόνο. Λίγο εμείς είπα. Έλα ρε Ραφαέλα, κάνε ένα σωστό βίντεο. Μια χαρά. Να εσύ είπες τα κοκοράκια. Κοντινό. Πώς ήρθε η άλλη. 3